γνωρίσω και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε σε αυτό το κάλεσμα. Ένα κάλεσμα, το έναυσμα, ήταν η γνωριμία μου με έναν σύλλογο μέσα από την επαγγελματική μου ιδιότητα, τον οποίο εκτίμησα για το έργο του, αλλά πέρα από το έργο του συλλόγου, εκτίμησα φυσικά και τις κυρίες που απαρτίζουν το σύλλογο. Έτσι μου ήρθε η ιδέα και το έναυσμα να καλέσουμε αυτό το σύλλογο και εδώ στην πόλη της Βέρειας, μια που εγώ ζω και δραστηριοποιούμε και εδώ, να ενημερωθούμε για ένα θέμα τόσο ευαίσθητο όπως είναι ο καρκίνος του μαστού, όσον αφορά την πρόληψη, την αντιμετώπιση, αλλά σαν σκοπό θα ήθελα να το δούμε με μια θετική και ελπιδοφόρα χρειά, γιατί το θέμα είναι σοβαρό. Οπότε έτσι έγινε και αυτό το σημερινό κάλεσμα. Εγώ θέλω προσωπικά να ευχαριστήσω ξανά όλες εσάς τις κυρίες που ήρθατε σήμερα εδώ. Συγκεκριμένα θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Ουσουτζόγλου, που είναι η τέος δήμαρχος της Βέρειας. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω την κυρία Ελευθεριάδου, που αυτή τη στιγμή κάνει και χρέη φωτογράφου, που είναι και το επάγγελμά της, ως δημοτική σύμβουλος του Δήμου Βέρειας. Επίσης θέλω πάρα πολύ να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου την πρόεδρο των καρκινοπαθών, την κυρία Μαρίνα Ψωμιάδου, των καρκινοπαθών του Δήμου του Νομού Ιμαθίας, που μας τίμησε σήμερα εδώ. Επίσης την κυρία Σκεντερίδου Νόπη, που είναι αντιπρόεδρος του Συλλόγου Έρασμος και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο, βέβαια, να με συγχωρείτε γιατί καμιά φορά δεν ξέρω. Ναι, του Συλλόγου Έρασμος εδώ στην Βέρεια. Επίσης να ευχαριστήσω την κυρία Παπατζίμου, που είναι, την κυρία Βίκη Παπατζίμου, που είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Πρωτοβουλίας για το Παιδί. Και φυσικά όλο το σύλλογο της ΑΕΛΙΑ που ήρθε σύσσωμη και ανταποκρίθηκαν άμεσα σε αυτή την ιδέα που είχα, να έρθει να μας μιλήσει σήμερα εδώ. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Το λόγο θα πάρει η αντιπρόεδρος του Συλλόγου, η κυρία Κυρκοπούλου Κέτη, να μας εξηγήσει. Εγώ μόνο κλείνοντας θέλω να σας πω ότι υπάρχουν κάποια πράγματα που διατίθενται από το Σύλλογο. Αν θέλετε, φεύγοντας για την ενίσχυση του Συλλόγου, να πάρετε κάτι, θα ήταν χαρά μας. Ή επίσης, τέλος, αν θέλετε να εγγραφείτε στο Σύλλογο της ΑΕΛΙΑ, επίσης οι κυρίες μπορούν να σας ενημερώσουν πάλι στο τέλος της βραδιάς. Οπότε, κυρία Κυρκοπούλου, ονόμως σε εσάς και σας ευχαριστώ πολύ. Είμαι η Κέντη Κυρκοπούλου, είμαι η αντιπρόεδρος του Συλλόγου ΑΕΛΙΑ και θέλω να σας ευχαριστήσω που ήρθατε σήμερα κοντά μας και μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Λίνα του Χαρτσή, η οποία οργάνωσε αυτή τη βραδιά με θέμα «Ο ρόλος της γιόγκα και της σωστής διατροφής και τη ζωή μετά τον καρκίνο του μαστού». Θα ήθελα να σας πω δύο λόγια για την ΑΕΛΙΑ. Η ΑΕΛΙΑ είναι μία μη κερδοσκοπική οργάνωση φίλων γυναικών με καρκίνο του μαστού. Στον ένα χρόνο λειτουργίας της έχουμε 250 μέλη. ΑΕΛΙΑ σημαίνει αγάπη, ελπίδα και λύσεις για ίαση και αποκατάσταση. Στόχος μας και σκοπός μας είναι να ενημερώσουμε όλο τον κόσμο για την ασθένεια και για τις καινούργιες θεραπείες. Μα πάνω απ' όλα, στόχος μας και σκοπός μας είναι να βοηθήσουμε τις γυναίκες που ήδη έχουν νοσήσει. Και αυτό έμπρακτα. Θα ήθελα να σας πω και το λέω με μεγάλη μου χαρά ότι ο σύλλογος μας μέσα σε αυτόν τον ένα χρόνο λειτουργίας έχει καταφέρει να κάνει την πρώτη επέμβαση αποκατάστασης μετά από καρκίνο του μαστού σε άπορη γυναίκα, χωρίς η γυναίκα αυτή να χρειαστεί να δώσει έστω ένα ευρώ. Επίσης, διαθέτουμε κάθε μήνα 5 μαστογραφίες, οι οποίες δίδονται σε γυναίκες, οι οποίες είναι άπορες, άνεργες, ανασφάλιστες ή όταν είναι χαμηλόμιστες. Εάν γνωρίζετε γυναίκες τέτοιες στο περιβάλλον σας, δώστε τις, σας παρακαλώ, το τηλέφωνο μας για να μπορέσουν να επικοινωνήσουν μαζί μας. Γιατί θεωρώ ότι η πρόληψη σώζει ζωές. Όλα αυτά και πολλές άλλες δράσεις που έχουμε, δεν θα μπορούσαμε να τις κάνουμε αν δεν είχαμε τη
βοήθεια το μελών μας και αν δεν είχαμε και τη βοήθεια όλων των εθελοντριών μας. Μα πάνω απ' όλα αν δεν είχαμε τη βοήθεια ολωνών εσάς. Θέλουμε να είσαστε όλοι κοντά μας και να μας στηρίξετε ο καθένας με όποιον τρόπο μπορεί. Γιατί όλοι μαζί μπορούμε να καταφέρουμε πολύ περισσότερα πράγματα στον αγώνα υπέρ της ζωής που δίνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος. Είμαστε τρεις γυναίκες ουσιαστικά νέες ηλικία, επαγγελματίες και οι τρεις διαιτολόγοι διατροφολόγοι, οι οποίοι έχουμε δημιουργήσει ένα site, μπορώ να το πω, το nutriexperts.gr, που προσπαθούμε μέσω αυτού να στηρίξουμε το Σύλλογο της ΑΕΛΙΑ και προσπαθούμε να το στηρίξουμε και δημιουργώντας ένα φυλάδιο που μπορέσαμε και καταφέραμε και βγάλαμε, που νομίζω ότι έχει μοιραστεί σε όλους σας, που είναι για τη διατροφή και τον καρκίνο του μαστού, αλλά και προσπαθούμε να στηρίξουμε γυναίκες οι οποίες ενδεχομένως, όπως είναι οικονομικά ασθενέστερες, να χρειάζονται μια διατροφική βοήθεια και να μπορέσουν να τη βρουν σε μια από τις τρεις Nutri Experts. Αντιμετωπίσαμε κάποια τεχνικά προβλήματα, γι' αυτό προσπαθώ λίγο να πάω το χρόνο για να βλέπετε κιόλας όσο θα μιλήσω. Ουσιαστικά σήμερα αυτό που θέλουμε να πούμε εδώ είναι πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος τελικά της διατροφής τόσο στην πρόληψη όσο και στη ζωή μετά τον καρκίνο του μαστού αλλά και κατά τη διάρκεια της αντιμετώπισης του καρκίνου του μαστού, δηλαδή κατά τη διάρκεια κάποιων θεραπείων που γίνονται για να αντιμετωπίσουμε τον καρκίνο του μαστού. Έχει βρεθεί από πάρα πολλές έρευνες τελευταία ότι η διατροφή τελικά είναι άμεσα συνδεδεμένη με πάρα πολλές μορφές καρκίνων. Ένας από αυτούς είναι και ο καρκίνος του μαστού. Για περίπου δηλαδή 30% των περιπτώσεων είναι και ένας λόγος που ευθύνεται η διατροφή μας. Και γι' αυτό το λόγο πρέπει όλοι να συμβάλλουμε στο ότι να κάνουμε κάτι και για την πρόληψη, αλλά να δούμε και κάποια πράγματα που θα βοηθήσουν τη γυναίκα μετά, αφού θα αντιμετωπίσει τον καρκίνο, πώς θα στεί έτσι ακόμα και μέσα από τη διατροφή. Λοιπόν, το πιο βασικό είναι να πω ότι η διατροφή είναι, δεν μπορεί από μόνη της να αποτελέσει φυσικά ούτε την αιτία, αλλά ούτε και τη θεραπεία για τον καρκίνο του μαστού. Μπορεί να μας βοηθήσει, αλλά δεν μπορεί να είναι η αιτιολογία που κάποιος θα πάθει καρκίνο του μαστού. Μαζί με άλλους παράγοντες όμως μπορεί να συμβάλλει και η διατροφή σε αυτό. Το πιο βασικό είναι να μπορέσουμε να αλλάξουμε λίγο τον τρόπο της ζωής μας. Δηλαδή αυτό που εμείς ζητούμε από τις γυναίκες οι οποίες έχουν νοσήσει με τον καρκίνο του μαστού ουσιαστικά είναι να κάνουν μια διατροφική τροποποίηση. Δεν είναι το πιο βασικό να ακολουθήσουν κάποιους κανόνες για ένα χρονικό διάστημα που νιώθουν ενδεχομένως κόπωση ή που χρειάζονται τη διατροφική υποστήριξη μετά από τη θεραπεία με τον καρκίνο του μαστού και μετά να γυρίσουν στις παλιές τους συνήθειες. Σκοπός μας είναι να τους τροποποιήσουμε τη διατροφική τους συμπεριφορά ώστε αυτό να μπορέσουν και να το ακολουθήσουν για όλη την υπόλοιπη ζωή τους και φυσικά να αντιμετωπίσουν εμένα. Όλα τα συμπτώματα που μπορεί να έχουν λόγω του καρκίνου του μαστού, αλλά και για να μπορέσουν μετά να ζήσουν καλύτερα και γενικότερα. Οι δύο πιο βασικοί στόχοι που χρειάζονται να κάνει μια γυναίκα η οποία θα βγει νικήτρια ουσιαστικά από τον καρκίνο του μαστού είναι η διατήρηση ενός υγιούς σωματικού βάρους και αυτό που σας είπα, το να επιλέξει κάποιες σωστές διατροφικές συνήθειες. Η παχυσαρκία τα τελευταία χρόνια έχει βρεθεί ότι δυστυχώς είναι ένας από τους δύο σημαντικότερους παράγοντες για διάφορες χρόνιες νόσους. Και μία από αυτές είναι και ο καρκίνος. Και ειδικά ο καρκίνος του μαστού έχει βρεθεί ότι δυστυχώς είναι συνώνυμος με την παχυσαρκία. Γι' αυτό το λόγο θέλουμε οι γυναίκες, αφού αντιμετωπίσουν όλο αυτό, να προσπαθήσουν να έχουν ένα υγιές σωματικό βάρος, αλλά και ένα υγιές σωματικό λίπος. Γιατί δεν είναι μόνο να έχω ένα υγιές σωματικό βάρος, αν αυτό δεν προέρχεται από σωστή διατροφική συμπεριφορά. Ξέρουμε πάρα πολλές γυναίκες οι οποίες είναι αδύνατες, αλλά δεν τρέφονται σωστά. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση πρέπει να επιθυμούμε και ένα σωματικά υγιές λίπος, όπου φυσικά μια γυναίκα στο σπίτι της πιο δύσκολα μπορεί να δει το λίπος της, πιο εύκολα φυσικά μπορεί να δει το βάρος σε μια ζυγαριά. Αλλά γι' αυτό το λόγο υπάρχουν επαγγελματίες που μπορούν να τους βοηθήσουν και μπορούν όντως να δούνε αν τελικά ένα σωματικό λίπος είναι υγιές και θα τους βοηθήσει αυτό και στο να αντιμετωπίσουν κάποιες καταστάσεις.
Το δεύτερο, εκτός από το σωματικό βάρος λοιπόν που προσπαθούμε να διατηρήσουμε υγιές, το δεύτερο που θέλουμε, είπαμε, είναι μια τροποποίηση της διατροφικής μας συμπεριφοράς. Τρεις κύριοι παράγοντες έχουν βρεθεί που συσχετίζονται με τον καρκίνο και συγκεκριμένα με τον καρκίνο του μαστού. Και ο πρώτος είναι τα λίπη, και κυρίως όταν αναφέρομαι σε λίπη θα αναφερθώ σε ζωικά λιπαρά. Ο δεύτερος είναι η κατανάλωση ζωικών πρωτεϊνών και αναφέρομαι κυρίως στο κόκκινο κρέας. Και ο τρίτος παράγοντας που έχει συσχετιστεί με καρκίνο του μαστού είναι η αυξημένη θερμιδική πρόσληψη, δηλαδή το να τρώω πολλές θερμίδες καθημερινά, που αυτό φυσικά θα με οδηγήσει και στην παχυσαρκία, που ήδη σας ανέφερα ότι είναι ένας παράγοντας κινδύνου για την ανάπτυξη του καρκίνου του μαστού. Λοιπόν, επομένως, αυτούς τους τρεις παράγοντες είναι που πρέπει να προσέξω. Και για να τους πάρω λίγο έναν-έναν και θα ξεκινήσω με τα λίπη. Αυτό που προσπαθώ να κάνω ουσιαστικά είναι να μειώσω το ποσοστό του ζωικού λίπους που προέρχεται καθημερινά στη διατροφή μου. Κυρίως θέλουμε να μειώσουμε τα κορεσμένα που στην πιο καθομιλουμένη είναι τα κακά λιπαρά που υπάρχουν και μπορούν να μπουν στο τραπέζι μας. Αυτά λοιπόν είναι λιπαρά τα οποία προέρχονται κυρίως από ζωικά προϊόντα, αλλά είναι και λιπαρά τα οποία προέρχονται από φαγητό πρόχειρο, το γνωστό fast food που τρώμε όλοι απ' έξω δυστυχώς. Κυρίως τα λιπαρά θα θέλουμε να προέρχονται στη διατροφή μας από το γνωστό σε όλους ελαιόλαδο, που πρέπει να αποτελεί τη βασική πηγή λίπους καθημερινά, είτε είναι σε σαλάτα είτε είναι σε μαγείρεμα. Και φυσικά τα πολύ γνωστά σε όλους ωμέγα 3 λιπαρά οξέα, φαντάζομαι ότι όλοι τα έχετε ακούσει, τα οποία για να τα προσλάβουμε από τη διατροφή μας πρέπει να εντάξουμε τα λιπαρά ψάρια μες στη διατροφή μας, όπως είναι η σαρδέλα, ο σολομός, ο σκουμπρί, η ξηρή καρπή και προτιμούμε τους ανάλατους και τους ομούς ξηρούς καρπούς και το αβοκάντο. Αυτά είναι οι τρεις πιο βασικές πηγές ωμέγα 3 λιπαρών οξέων. Θα προτιμούσαμε να υπάρχουν 2 φορές την εβδομάδα ψάρι στη διατροφή μας και το 2 είναι το ελάχιστο που λέω, δυστυχώς. Είναι πλέον έχουν ανέβει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, μας αυξάνει την κατανάλωση ψαριού που πρέπει να έχουμε και που πρέπει να έχουν και αυτές οι γυναίκες, γιατί τα ωμέγα 3 σχετίζονται με την υγεία ουσιαστικά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι πρέπει σιγά σιγά να εντάξουμε περισσότερο το ψάρι και να βγάλουμε το κόκκινο κρέας από την διατροφή μας. Επίσης, τρόφιμα όπως το κόκκινο κρέας αλλά και τα προϊόντα του, όπως είναι τα αλλαντικά, πρέπει να περιοριστούν στο διαιτολόγιο μιας γυναίκας η οποία έχει ήδη νοσήσει με καρκίνο του μαστού. Και αυτό γιατί θα παίρνει πολλά ζωικά λίπη που σας είπα ότι σχετίζονται ακόμα και με την ανάπτυξη του καρκίνου του μαστού και γι' αυτό το λόγο πρέπει να περιορίσω πάρα πολύ το κόκκινο κρέας. Όταν μιλάω να το περιορίσω, εννοώ 2 με 3 φορές το μήνα. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά τα λιπαρά. Όσον αφορά τις πρωτεΐνες, είναι πολύ βασικός παράγοντας μια γυναίκα που έχει νοσήσει με καρκίνο του μαστού να λαμβάνει τη σωστή ποσότητα πρωτεϊνών μέσα στην ημέρα της. Όταν αναφέρομαι στη λέξη πρωτεΐνη, ουσιαστικά εννοώ το ψάρι, εννοώ το κοτόπουλο, εννοώ τα αυγά και σαφέστατα μέσα στις πρωτεΐνες είναι και το κόκκινο κρέας, απλά το θέλω σε πιο αραιή βάση μέσα στο μήνα. Οι πρωτεΐνες λοιπόν θέλω κυρίως να προέρχονται από ψάρι, κοτόπουλο, αυγά, αλλά μην ξεχνάμε και την πολύ πολύτιμη φυτική πρωτεΐνη που προέρχεται από τα όσπρια. Και τα όσπρια πρέπει να τα εντάξουμε στη διατροφή μας και αυτά 2 φορές την εβδομάδα τουλάχιστον, ειδικά όπως είπα σε μια γυναίκα η οποία έχει νοσήσει ήδη με τον καρκίνο του μαστού. Όσον αφορά τώρα κάποιες άλλες ομάδες τροφίμων, υπάρχουν όπως είπα πριν το πρόχειρο φαγητό που πρέπει να περιοριστεί και τα επεξεργασμένα γενικότερα τρόφιμα που δυστυχώς έχουν κατακλείσει την αγορά και τα σιρτάρια μας και τα ντουλάπια μας. Λέγοντας επεξεργασμένα τρόφιμα, γιατί μπορεί πολύ να μην έχετε στο μυαλό σας τι σημαίνει αυτό, ουσιαστικά εννοούμε τρόφιμα τα οποία έχουν υποστεί επεξεργασία. Δηλαδή, όχι μόνο την συσκευασία, το λευκό ψωμί, το λευκό αλεύρι, που σημαίνει λευκό ρύζι, λευκό μακαρόνι. Όλα αυτά για να γίνουν λευκά έχουν υποστεί μια επεξεργασία. Άρα, φύγετε λίγο από τα λευκά και πάτε λίγο στα ολική αλέσεως. Είμαστε οι διαιτολόγοι που συνήθως είμαστε πολύ φαν της ολικής άλεσης και λέμε ότι να καταναλώνετε ψωμί ολικής αλέσεως, φρυγανιές, μακαρόνια. Δεν το λέμε για έτσι, γιατί είναι μια θεωρία, γιατί υπάρχει αποδεδειγμένα στη βιβλιογραφία ότι
ότι τα προϊόντα ολικής αλέσεως είναι πολύ πιο χρήσιμα και σε καταστάσεις ακόμα ασθένειας. Γιατί δίνουν πολύ περισσότερα θρεπτικά συστατικά, ειδικά σε έναν άνθρωπο που ο οργανισμός του πραγματικά το έχει ανάγκη. Και δεν μιλάμε για τους υγιείς, μιλάμε για τους ανθρώπους που ήδη έχουν νοσήσει και τις γυναίκες από τον καρκίνο του μαστού. Επομένως, προσπαθώ να φύγω λίγο από τα επεξεργασμένα τρόφιμα και να πάω στο πιο ανεπεξέργαστα, άρα προτιμήστε προϊόντα ολικής αλέσεως. Η ζάχαρη επίσης είναι δυστυχώς ένα προϊόν το οποίο είναι, ανήκει στα επεξεργασμένα τρόφιμα. Συγγνώμη για να βλέπετε, θέλω κιόλας. Όλα αυτά που λέω. Γιατί πολλοί μένουμε στη διατροφή και συνήθως ξεχνάμε το κομμάτι της ενυδάτωσης. Είναι πολύ βασική η ενυδάτωση και δεν πρέπει να τη ξεχνάμε. Και είναι ένας οργανισμός σε γενικό κανόνα πρέπει να πίνει τουλάχιστον 6 με 8 ποτήρια νερό ημερησίως, ώστε να υπάρχει μια σωστή υδάτωση στον οργανισμό του. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει και εξατομή και φυσιολογική και στη διατροφή, έτσι και στην ενυδάτωση. Κάθε γυναίκα από εκεί και ύστερα, αν έχει κάποια άλλη δραστηριότητα, κάποια άλλη έντονη ζωή, ενδεχομένως να χρειάζεται και παραπάνω από αυτά τα ποτήρια νερό. Ένα άλλο που ήθελα να σας πω είναι για τα φρούτα και τα λαχανικά. Πρέπει να ενταχθούν τα φρούτα και τα λαχανικά μέσα στη διατροφή μας, γιατί από μελέτες έχει φανεί ότι τα φρούτα και τα λαχανικά δρούν όντως ενάντια στις διάφορες τύπους καρκίνου και ειδικά στον καρκίνο του μαστού. Και αυτό που θέλω σήμερα να θυμάστε είναι το νούμερο 5. Διότι θέλουμε πραγματικά 5 μερίδες φρούτων και λαχανικών ημερησίως, που έχει βρεθεί ότι αν όντως τις καταναλώνουμε, αυτές είναι ικανές οι 5 μερίδες να αποβάλουν τοξίνες από τον οργανισμό μου, που καταλαβαίνετε ότι μια γυναίκα η οποία έχει υποστεί μια θεραπεία, με χημειοθεραπεία, με ακτινοθεραπεία, ορμονοθεραπεία, ό,τι και αν έχει υποστεί, χρειάζεται να πάρει και να αποβάλει κάποιες τοξίνες από τον οργανισμό της. Και επίσης αυτές οι 5 μερίδες έχουν βρεθεί ότι είναι ικανές στο να μειώσουν κάποια επίπεδα ορμονών στον οργανισμό, τα οποία συσχετίζονται με τον καρκίνο του μαστού. Επομένως, φρούτα και λαχανικά, 5 μερίδες ημερησίως και φρούτα και λαχανικά μαζί στο σύνολο. Όσον αφορά το αλκοόλ τώρα. Για το αλκοόλ έχει βρεθεί ότι υπάρχει πολύ άμεσος συσχετισμός με την ανάπτυξη καρκίνου του μαστού. Και γι' αυτό το λόγο, ακόμα και στην αντιμετώπιση του, θέλουμε οι γυναίκες ουσιαστικά να καταναλώνουν με μέτρο το αλκοόλ. Και αυτό σημαίνει ότι στις γυναίκες θέλουμε μία μερίδα αλκοόλ ημερησίως. Το θέμα είναι ότι λίγο χάνουμε το μέτρο με τη μερίδα. Γιατί συνήθως όταν πάμε έξω σε ένα μπάρι, σε ένα ρεστοράνι, σε ένα σπίτι και μας βάλει κάποιος να πιούμε, δυστυχώς αυτό που πίνουμε δεν είναι μία μερίδα.
Όταν εννοούμε μία μερίδα αλκοόλ, εννοούμε για κρασί τα 125 ml, εννοούμε για τα υψηλής αλκοόλης ποτά, όπως είναι το τζιν, η βότκα, το ουίσκι, στα 45 ml, και όταν μιλάμε για μπύρα στα 330 ml. Συνήθως την μπύρα το έχουμε. Στο κρασί βάζουμε λίγο παραπάνω, στα υψηλής αλκοόλης συνήθως το χάνουμε και βάζουμε αρκετά παραπάνω. Μόνο στο εξωτερικό χρησιμοποιούν τη μεζούρα, τη γνωστή, που εκεί όντως βάζουν αυτό που πρέπει να πιούνε, αυτή που πρέπει να το πιούνε. Όλα καλά με τη φυσική με την διατροφή, αλλά πρέπει να εντάξουμε και τη φυσική δραστηριότητα στην καθημερινότητά μας. Οι γυναίκες οι οποίες έχουν νοσήσει και έχουν αντιμετωπίσει ένα καρκίνο του μαστού πρέπει να είναι σωματικά δραστήριες. Σίγουρα θα μας μιλήσει και η Αλεξάνδρα μετά, φυσικά, γι' αυτό. Αλλά παίζει πολύ μεγάλο ρόλο σε τρία επίπεδα. Και σωματικά στη γυναίκα θα τη βοηθήσει πολύ στην αποκατάστασή της και ψυχολογικά θα τη βοηθήσει πάρα πολύ η δραστηριότητά της και γενικότερα σε ολόκληρη τη βελτίωση της ζωής της. Αυτό λοιπόν που προτείνουν από την Αμερική που είναι η βιβλιογραφία που βρήκα είναι μορφές άσκησης όπως η γιόγκα 3-4 φορές την εβδομάδα ή το βάδισμα. Μια γυναίκα μπορεί να ξεκινήσει με βάδισμα είτε γρήγορο είτε αργό και ανάλογα από 2-4 φορές την εβδομάδα, ανάλογα με την ένταση του βαδίσματος, μπορεί να το εφαρμόσει μέσα στην εβδομάδα. Σίγουρα θέλουμε αυτές οι γυναίκες οι οποίες είναι σε μια τέτοια θέση να προσεγγίζουν έναν επαγγελματία γυμναστή ή έναν επαγγελματία φυσικοθεραπευτή, ο οποίος πολύ καλύτερο θα ήταν να έχει ασχοληθεί και συγκεκριμένα με γυναίκες που έχουν νοσήσει με τον καρκίνο του μαστού, γιατί αυτοί δίνουν μια άλλη προσέγγιση σχέση με τον πιο απλό γυμναστή. Επίσης, αυτό που μας ενδιαφέρει πολύ είναι να αρχίσουν αυτές οι γυναίκες σταδιακά να εντάσσουν τη φυσική δραστηριότητα στη ζωή τους, ακόμα και αν πριν τον καρκίνο του μαστού ήταν δραστήριες. Δεν έχει σημασία, έχουν περάσει από ένα γολγοθά και θέλουμε σιγά σιγά να ενταχθούν στη φυσική δραστηριότητα. Φυσικά, οποιοδήποτε πρόβλημα αντιμετωπίσουν, θα πρέπει να το συζητήσουν και με τον γιατρό τους αλλά και με τον γυμναστή τους για να μπορέσουν να πάνε ακόμα καλύτερα. Η σωστή διατροφή όμως είναι πάρα πολύ σημαντική και στη διάρκεια της θεραπείας του καρκίνου του μαστού, γιατί πάρα πολλές από τις θεραπείες που κάνουν αυτές οι γυναίκες έχουν διάφορα συμπτώματα που καλείται η γυναίκα να τα αντιμετωπίσει. Και το πιο κύριο και συχνό σύμπτωμα λοιπόν είναι η απώλεια βάρους και απώλεια όρεξης όταν έρχεται από μια χημειοθεραπεία, από μια εκτιμοθεραπεία. Πολύ συχνά βλέπουμε δηλαδή και αντιμετωπίζουμε αυτό το γεγονός. Για να αντιμετωπίσουμε λοιπόν την απώλεια βάρους και την απώλεια όρεξης χρειαζόμαστε πιο μικρά και συχνά γεύματα. Θέλουμε η γυναίκα να έχει ελκυστικά πιάτα μπροστά της, να είναι με ωραία μυρωδιά και να έχει φαγητά προτίμησης. Προσπαθούμε να της πούμε να μην πίνει νερό μαζί με το φαγητό, γιατί δεν θα φάει το φαγητό της λόγω του φουσκώματος που φέρνει το νερό. Επίσης, καλό, ένα ωραίο τρίκ είναι να πάει έναν περίπατο πριν το φαγητό της, ώστε ενδεχομένως λίγο να της αυξηθεί η όρεξη. Και αν δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε με όλα αυτά, ενδεχομένως να πάμε σε κάποιο υποκατάστατο γεύματος, το οποίο βέβαια θα πρέπει πάντα να είναι σε συνεννόηση με γιατρό και διαιτολόγο. Αν υπάρξει το αντίθετο αποτέλεσμα λόγω των φαρμάκων, συνήθως μπορούμε να δούμε αύξηση βάρους και συνήθως δεν έρχεται αύξηση βάρους λόγω εναπόθεσης λίπους, αλλά λόγω κατακράτησης υγρών από τα φάρμακα. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να προσέχει η γυναίκα πολύ τι μερίδες φαγητού θα φάει, πρέπει να περιορίσει πολύ το αλάτι και τη ζάχαρη, γιατί επιδεινώνουν το πρόβλημα της κατακράτησης των υγρών. Και φυσικά είναι πολύ βασικό η γυναίκα, επειδή συναισθηματικά είναι πολύ φορτισμένη λόγω του προβλήματος, να τρώει λόγω του βιολογικού αισθήματος πείνας και όχι του συναισθηματικού. Λόγω της φόρτισης, πάρα πολλές γυναίκες τρώνε γιατί στεναχωριούνται, γιατί είναι μέσα στο σπίτι, γιατί περνάνε όλο αυτό, αλλά δυστυχώς δεν του βοηθάει αυτό. Και γι' αυτό το λόγο ενδεχομένως θα πρέπει να βρούμε να κάνουμε μια φυσική δραστηριότητα ώστε να βοηθήσει να είμαστε μόνο με το βιολογικό αίσθημα της πείνας. Στην περίπτωση λοιπόν της ναυτίας και του εμετού, που είναι από τα πιο συχνά φαινόμενα που συναντούμε λόγω των φαρμάκων, θέλουμε η γυναίκα πάλι να έχει μικρά και συχνά γεύματα, αργή μάζεση των τροφών και θέλουμε τροφές οι οποίες δεν είναι πολύ έντονες σε μυρωδιά, δεν είναι πικάντικες, δεν είναι πολύ λιπαρές, γιατί όλα αυτά επιδεινώνουν το αίσθημα της ναυτίας και του έμετου. Αντίθετα, προτιμούμε τρόφιμα λίγο ξινά, γιατί να ξέρετε ότι το ξινό, όπως είναι το λεμόνι, βοηθάει πάρα πολύ στην αίσθηση της ναυτίας και μπορεί και λίγο να το αντιμετωπίσει. Γι' αυτό λέμε πολλές φορές και να ξεπλένουν το στόμα τους με νερό και λεμόνι. Επίσης, ένα θέμα
που αντιμετωπίζουν είναι η κόπωση, πολύ λογικό, και η συναισθηματική και η σωματική. Εκεί προσπαθούμε να δίνουμε snacks τα οποία είναι, θα δώσουν ενέργεια, αλλά και θα είναι πολύ εύκολα στο να τα προετοιμάσουν, όπως είναι η ξηρή καρπή, όπως είναι τα αποξηραμένα φρούτα, κάποιο παστέλι. Επίσης προσπαθούμε να δώσουμε στη διατροφή τα ωμέγα 3, λιπαρά, οξέα και μαγνήσιο, γιατί είναι δύο συστατικά που έχει βρεθεί ότι βοηθούν στην κόπωση. Και μέσα από τις τροφές, τα ψάρια που είπαμε πριν, τους ξηρούς καρπούς, θα εντάσσουμε αυτά στη διατροφή. Και φυσικά όταν νιώθει αυτή η γυναίκα καλύτερα, προσπαθεί να μαγειρέψει λίγο παραπάνω ποσότητα φαγητού, ώστε να το καταψύξει, και τις μέρες που δεν νιώθει καλά, να μπορέσει να βγάλει φαγητό από την κατάψυξη και να είναι έτοιμο. Παρατηρούνται πάρα πολλές ελλείψεις μετά την αντιμετώπιση του καρκίνου, λόγω όλων αυτών των θεραπείων που έχουν συμβεί. Και οι ελλείψεις είναι σε κάποια συστατικά, δεν είναι σε όλες τις γυναίκες φυσικά οι ίδιες, αλλά οι συνηθέστερες ελλείψεις που βλέπουμε είναι στο φιλικό οξύ, στο ψευδάργυρο, στο σίδηρο, στο ασβέστιο και στη βιταμίνη D. Προσπαθούμε λοιπόν να εντάξουμε στροφές ανάλογα με τις ελλείψεις που έχει κάθε γυναίκα, ώστε να την κάνουμε να διατηρηθεί ακόμα και να νιώσει ακόμα καλύτερα μετά από τη θεραπεία που έχει περάσει. Φυσικά θα με ρωτήσετε ότι όλα αυτά δεν γίνεται να τα έχω κάθε μέρα και συνέχεια. Σίγουρα θα κάνω ατασταλίες. Έχω να σας πω ότι οι ατασταλίες πάντα κάνουν πιο βαθύ την καθημερινότητά μας, αλλά πρέπει να αποτελούν την εξαίρεση και φυσικά όχι τον κανόνα της καθημερινότητας. Όλα αυτά που είπαμε είναι σε ένα γενικότερο πλαίσιο οι συμβουλές που θα έπρεπε να ακολουθήσει και πρέπει να ακολουθήσει μια γυναίκα που έχει βγει δυνατή από όλη τη θεραπεία της και την αντιμετώπιση με αυτό το δύσκολο κομμάτι του καρκίνου του μαστού. Αλλά να ξέρετε ότι κάθε γυναίκα είναι διαφορετική και χρειάζεται εξατομίκευση ακόμα και στο πρόγραμμα της διατροφής της. Καλοί γενικοί κανόνες, αλλά σίγουρα η κάθε γυναίκα έχει τις δικές της ανάγκες, τις δικές της προτιμήσεις, τα δικά της ωράρια. Οπότε εμείς οι επαγγελματίες καλούμαστε να τη βοηθήσουμε σε όλο αυτό, γιατί η εξατομίκευση, το ξαναλέω, είναι πολύ βασική. Και πριν κλείσω, πάντα δανείζομαι αυτή τη φράση του Ιπποκράτη που νομίζω ότι είναι καταπληκτική, η οποία λέει ότι αν μπορούσαμε να δώσουμε στο κάθε άνθρωπο τη σωστή δόση τροφής αλλά και άσκησης, βλέπετε ότι τα συνδυάζει και τα δύο, θα ήμασταν στο σωστό δρόμο για την προαγωγή της υγείας του. Και τώρα θα μας μιλήσει η Αλεξάνδρα Ρωσοπούλου για τη γιόγκα. Καλησπέρα και από μένα. Θέλω να συμπληρώσω σε όλα αυτά που είπε η Σελίνα, τα πολύ σωστά. Θα σας πω κάποια πράγματα που αφορούν στη γιόγκα. Γιατί η γιόγκα έχει τη δυνατότητα να συνδυάζει πέρα από την άσκηση και άλλα ωφέλη. Σίγουρα, όποια μορφή άσκησης και αν επιλέξει κάποιος, θα είναι ωφέλιμη, έτσι. Και οι γυναίκες που έχουν υποστεί μαστεκτομή, σίγουρα χρειάζεται υποστήριξη ό,τι αφορά στην κινητικότητα του ενός ή των δύο χεριών και σαφέστατα χρειάζονται ψυχολογική υποστήριξη. Εκεί είναι που η γιόγκα μπορεί να βοηθήσει, πέρα από την άσκηση. Είναι πάρα πολύ χρήσιμες όλες οι μορφές άσκησης, όποια και αν επιλέξει κάποια γυναίκα, είτε είναι το περπάτημα, είτε είναι το πιλάτες, είτε είναι η γιόγκα. Απλά η γιόγκα συνδυάζει και την πνευματικότητα και τον διαλογισμό. Και γι' αυτό το λόγο μπορεί να είναι χρήσιμη σε περισσότερα από ένα επίπεδα. Δεν θα σας κουράσω, θα σας πω ότι υπάρχουν 7 κανόνες οι οποίοι μπορούν να ακολουθηθούν, ούτως ώστε να πετύχουμε μια καλύτερη υγεία και ούτως ώστε να έχουμε μια καλύτερη ψυχολογική διάθεση κατά τη μεταχειρητική περίοδο και για όλη μας τη ζωή. Αυτοί οι 7 κανόνες μπορούν να ακολουθηθούν από οποιονδήποτε, αλλά μπορείτε να τους λάβετε υπόψη σας, ειδικά για τις γυναίκες που έχουν περάσει τον καρκίνο του μαστού. Ένα πράγμα που χρειάζεται είναι να έχουμε ισορροπία και τακτικότητα. Τι εννοώ? Είναι σημαντικό να οργανώνουμε τη μέρα μας, ούτως ώστε τα πράγματα να γίνονται στην ώρα τους, όπως τα παιδιά. Κρατήστε μια ισορροπία ανάμεσα στις σωματικές και πνευματικές δραστηριότητες, τη δουλειά, την ανεδημιουργία, τη χαλάρωση, καθώς και τις δραστηριότητες για τον εαυτό μας και τους άλλους. Αν θυμάστε η Ροδούλα, σας ανέφερε ότι πολλές γυναίκες, λειτουργώντας ενοχικά, δεν δίνουν σημασία στον εαυτό τους. Οπότε οφείλει
μετά από όσα έχει περάσει να φροντίσει τον εαυτό της. Αν το κάνει όμως και πριν, μπορεί να μην το πάθει. Δεν είναι τυχαίο που πολλές μας τακτοποιημένες γυναίκες, θα μου επιτρέψετε να πω ροδούλα και αν κάνω λάθος διορθώστε με, Κέτι, έχει αποδειχθεί ότι πολλές γυναίκες που δεν φροντίζανε τον εαυτό τους, που τρέχανε για τους άλλους και ήταν σχετικά υποταρχικές, έπαθαν καρκίνο του μαστού. Σωστά? Άρα, ακολουθώντας αυτούς τους κανόνες, μπορώ να τους χρησιμοποιήσω και σαν πρόληψη. Ένα πράγμα που μπορώ να κάνω κάθε πρωί, σύμφωνα με την παράδοση της γιόγκα, είναι να καθαρίζω το στόμα μου και πίνω νερό πριν οτιδήποτε άλλο. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα που μπορώ να κάνω μόλις σηκωθώ από το κρεβάτι μου είναι να σταθώ σε ορθή θέση, να ελέγξω τη στάση του σώματός μου, να είμαι ευγνώμων που ξύπνησα και σας το λέω πολύ ειλικρινά και σήμερα άνοιξα τα μάτια μου και να τεντωθώ, να κάνω πλαϊνές κάμψεις, να ξυπνήσει το σώμα μου ουσιαστικά και όχι μόνο επειδή άνοιξα τα μάτια μου. Είναι καλό την τουαλέτα να την επισκέφτονται οι γυναίκες οι όσοι έχουν νοσήσει την ίδια στιγμή της ημέρας, πάντα, να υπάρχει δηλαδή μια τακτικότητα και ένας προγραμματισμός, να τηρούμε τις ώρες των γευμάτων, να ελαχιστοποιήσουμε την καφεΐνη και τα διαγερτικά ροφήματα. Προτιμήστε τους φυσικούς χυμούς, φρούτων ή λαχανικών. Οργανώστε την εργασία σας και λάβετε υπόψη σας πιθανά εμπόδια και δυσκολίες. Πολλές γυναίκες που έχουν νοσήσει συνέχιζαν να εργάζονται και έπρεπε να διαχειριστούν οποιοδήποτε άγχος προκύπτει στη δουλειά. Αν στρεσαριστείτε, κάνετε ένα διάλειμμα 2-3 λεπτά και παρατηρήστε την αναπνοή σας. Η αναπνοή, που σχετίζεται πάλι με τη γιόγκα, είναι η πιο απλή και άμεση μέθοδος, η παρατήρηση της αναπνοής, για να βρεθείτε στην παρούσα στιγμή. Αναγνωρίζοντας πώς εισπνέω, πώς εκπνέω, μπορώ να βρεθώ τη στιγμή που έχω στρες και να το αντιμετωπίσω. Δεν είναι τυχαίο που λέμε, πάρε 5 λεπτά και χαλάρωσε. Μη σκέφτεστε τα αποτελέσματα της δουλειάς, αλλά την παρούσα στιγμή. Προσπαθήστε κατά τη διάρκεια της εργασίας ή της ημέρας να κάνετε stretching, και χαμογελάστε στους συναδέλφους σας και δείξτε ευαισθησία στις ανάγκες τους. Ποτέ δεν ξέρετε τι μπορεί να έχει συμβεί στο διπλανό σας. Όπως και εκείνος δεν ξέρει τι έχει συμβεί σε εσάς. Φροντίστε τα απογεύματα να είναι αφιερωμένα σε εσάς και την οικογένειά σας. Προτιμήστε ένα δείπνο νωρίς όλοι μαζί. Και πριν κοιμηθείτε, πάρτε 10 λεπτά για να ανατρέξετε στη μέρα. Ευχηθείτε κάτι θετικό για εσάς και τους άλλους. Οπότε, αν θέλω να συνοψίσω, λέω τακτικότητα στο πότε πάω τουαλέτα, στο πότε τρώω, στο πώς διαχειρίζομαι τα θέματα της δουλειάς και το πρωί πραγματικά εύχομαι κάτι θετικό, το βράδυ εύχομαι κάτι θετικό για την επόμενη μέρα. Και αυτό, αν το βάλετε σε ένα πρόγραμμα, θα δείτε ότι θα αλλάξει η διάθεσή σας. Ένας δεύτερος κανόνας που είναι καλό να ακολουθήσουμε είναι η προσαρμογή. Είναι το δεύτερο βήμα, το να προσαρμόζουμε σε κάθε δραστηριότητα. Μην κάνετε τίποτα σε υπερβολή, ούτε όμως και ελάχιστα. Είτε αφορά στον ύπνο, στη δουλειά, το φαγητό, το σεξ, το παιχνίδι, τη διασκέδαση. Όπως πριν η Στελίνα ανέφερε τις ποσότητες του αλκοόλ, δεν σας είπε μη βγείτε, αλλά σας είπε και βγείτε το φόσφορο. Άρα λοιπόν σε ό,τι κάνουμε είναι σημαντικό να υπάρχει μέτρο και να δίνουμε στον εαυτό μας τη δυνατότητα να απολαμβάνει τέτοιου είδους μικρές απολαύσεις. Ωστόσο, αν έχουμε το μέτρο θα αποφύγουμε την επίδραση της υπερέκθεσης ή της ελάχιστης έκθεσης στα πράγματα. Ο τρίτος κανόνας είναι να ξεκινάμε και να τελειώνουμε τη μέρα μας με μια θετική σκέψη. Στη γιόγκα χρησιμοποιούμε τα μάντρας. Τώρα θα μου πείτε τι είναι τα μάντρας. Τα μάντρας είναι τραγούδια. Δεν είναι ανάγκη να μάθετε ένα μάντρα. Μπορείτε να λέτε μια προσευχή.
μπορείτε να λέτε κάτι που σας αρέσει, κάτι που έχετε διαβάσει, ένα τραγούδι ενός αγαπημένου σας καλλιτέχνη, μία σοφία που έχετε ακούσει και αφορά εσάς και να μπορείτε να ξεκινάτε και να τελειώνετε τη μέρα σας με αυτή. Το σημαντικό σε αυτή τη φάση είναι ο τέταρτος κανόνας. Είναι αυτό που ονομάζουμε ζω στην παρούσα στιγμή. Το παρελθόν ανήκει στο παρελθόν. Είναι ιστορία. Για το μέλλον δεν ξέρουμε. Το παρόν όμως είναι εδώ, τώρα, είναι το δώρο μας. Κάθε λοιπόν πρωί η ζωή σας πρέπει να ξαναξεκινά. Μάθετε από το παρελθόν, αλλά μη στέκεστε σε αυτό. Έχει περάσει. Και θυμηθείτε πως κουβαλώντας το χθες στο σήμερα, ενθαρρύνουμε το άρρωστο. Όταν μια γυναίκα που έχει νοσήσει, αντί να ασχοληθεί με το πώς θα επανέλθει και κάθεται και λέει γιατί συνέβη αυτό σε μένα, το οποίο είναι φυσιολογικό και ανθρώπινο να το πει, αλλά αντί να παρελθοντολογούμε, είναι καλό να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε από σήμερα και πέρα. Γιατί πραγματικά, όταν κουβαλάμε τις άρρωστες αναμνήσεις, φέρνουμε μαζί στην παρούσα στιγμή το άρρωστο. Να είστε λοιπόν απόλυτα παρόντες στο τώρα, ακόμα και στις δύσκολες στιγμές. Προσπαθήστε να βρείτε μια λογική λύση και στο βαθμό που είναι εφικτή. Αν δεν βρίσκετε λύση, αφήστε το θέμα στην άκρη και επαναπροσδιορίστε το κάποια άλλη στιγμή. Οργανώστε το μέλλον σας χωρίς να ονειροπολείτε. Να θυμάστε όμως που σίγουρα έχετε τον έλεγχο αυτής εδώ της στιγμής. Γι' αυτό χρησιμοποιήστε τον. Όλα αυτά που σας λέω, μπορείτε να τα μεταφέρετε, να τα μεταδώσετε σε ανθρώπους που έχουν νοσήσει ή ανθρώπους που έχετε στο περιβάλλον τους και χρειάζονται βοήθεια, αν όχι για τον εαυτό σας. Η πρακτική της γιόγκα, των θέσεων της γιόγκα, ξεχωρίζει από τα άλλα είδη άσκησης, γιατί γίνεται συνειδητά και η πρακτική των άσανας, όπως λέμε τις θέσεις της γιόγκα, έχουν τη δυνατότητα να μας φέρουν στην παρούσα στιγμή, γιατί μας αναγκάζουν να ακούμε το δάσκαλο και να ακολουθούμε αυτό που μας ζητάει. Οπότε ένας λόγος που κάνουμε γιόγκα και προτείνουμε τη γιόγκα είναι αυτός. Εσείς εδώ στη Βέρεια, όσο ξέρω, είστε πολύ τυχεροί γιατί έχετε στούντιο γιόγκα. Εγώ το ξέρω. Εσείς το ξέρετε. Υπάρχει ένα στούντιο γιόγκα εδώ, μπορεί να έχει και παραπάνω από ένα, αλλά ξέρω ότι υπάρχει πίσω από εδώ ένα στούντιο γιόγκα. Πριν 2 χρόνια είχα έρθει και είχα διδάξει τον Άμαστε, της Μαρίας της Παπαδόντα. Πολύ καλή συνάδελφος, τη γνωρίζω προσωπικά και οφείλω να το αναφέρω για όποιον δεν το ξέρει. Είναι κάπου εδώ. Οπότε θα σας πρότεινα να ξεκινήσετε την πρακτική σας. Ένας πέμπτος κανόνας αφορά στην αναδημιουργία και τη χαλάρωση. Η εσωτερική ευτυχία και το απόλυτο χαλάρωμα του νου δεν έρχονται με τη τηλεόραση, δεν έρχονται με το φαγητό ή το ποτό ή την κοινωνικότητα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν σας λέω να μην το κάνουμε, αλλά σας λέω ότι όταν κοινωνικοποιούμαστε, πίνουμε, τρώμε, γελάμε, καπνίζουμε, να το κάνουμε έστω συνειδητά και να πούμε θα το κάνω τόσο λίγο όσο πρέπει. Οι αληθινές μορφές αναδημιουργίας είναι αυτές που μας βοηθούν να εκφράσουμε εσωτερικές σκέψεις και συναισθήματα, άμεσα ή έμεσα. Αυτό συμβαίνει με τις απαιτητικές σωματικά δραστηριότητες, διότι απελευθερώνονται στο σώμα ορμόνες που φέρνουν χαρά, ικανοποίηση και εφορία. Η Σελήνη αναφέρθηκε στο περπάτημα. Μια γυναίκα που έχει υποστεί μαστεκτομή, πιθανότατα στην αρχή να κάνει ένα αργό περπάτημα, αλλά στη συνέχεια θα είναι ικανή να κάνει ένα πιο γρήγορο περπάτημα. Η αναρρίχηση, η κυπουρική, τα αθλήματα, η μουσική, ο χορός και το να είμαστε στη φύση βοηθούν πολύ και φέρνουν τελικά χαλάρωση. Εγώ θα σας έλεγα ό,τι κάνετε, να το κάνετε συνειδητά. Όταν βγαίνετε βόλτα και περπατάτε στη φύση ή οπουδήποτε ή οτιδήποτε κάνετε, ακόμα κι αν
δεν κάνετε γιόγκα ή πιλάτες και κάνετε χυπουρική ή γυμναστήριο ή αναρρίχηση ή οτιδήποτε σας αρέσει και σας φέρνει χαλάρωση, κάντε το συνειδητά. Περπατήστε σαν να φυλάτε τη γη με τα πόδια σας. Και αυτό αλλάζει πολύ τα πράγματα. Η χαλάρωση επίσης πετυχαίνεται μέσω του βαθύ ύπνου, του διαλογισμού και της γιόγκα νίδρα. Γιόγκα νίδρα ονομάζουμε τη βαθιά χαλάρωση, είναι το στάδιο πριν τον ύπνο. Ο διαλογισμός και η βαθιά χαλάρωση βοηθούν στο παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα και γι' αυτό το λόγο η γιόγκα είναι λίγο πιο κοντά στο να βοηθήσει μια γυναίκα που έχει νοσήσει και χρειάζεται ψυχολογική υποστήριξη. Όταν το μυαλό χαλαρώνει, παλιότερες καταγραφές αναδύονται και έτσι το μυαλό ξεφορτώνει και τότε η χαλάρωση γίνεται πιο βαθιά. Ο έκτος κανόνας είναι το να ζω φυσικά. Τι εννοώ? Να εναρμονίζουμε με τη φύση. Άραγε δίνουμε τίποτα πίσω στη μητέρα φύση ή μόνο παίρνουμε από αυτήν? Πώς θα μπορούσαμε να ανταποδώσουμε σε αυτήν ό,τι μας έχει προσφέρει? Οι άνθρωποι είμαστε εγωκεντρικοί. Αυτό είναι αλήθεια. Και δίνουμε λίγο σημασία στα αποτελέσματα των πράξεών μας. Ας προσπαθούμε να χρησιμοποιούμε λιγότερο χαρτί, ας προσπαθούμε να κρατάμε το περιβάλλον καθαρό, ας αποφεύγουμε τα καύσιμα, ας μοιραζόμαστε τα μέσα μεταφοράς. Ένας άλλος τρόπος συντονισμού με τη φύση είναι να ακολουθούμε το ρυθμό της. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πώς κινούνται τα δέντρα, τα φύλλα, σύμφωνα με τον αέρα ή πώς αλλάζουν σύμφωνα με τις εποχές? Η φύση έχει τον δικό της ρυθμό, όπως και τα ζώα που ανήκουν στη φύση. Και αν τα παρατηρήσετε, θα καταλάβετε ότι μάλλον όλοι βιαζόμαστε. Είναι καλό λοιπόν να παρατηρούμε το ρυθμό της φύσης και θα μπορούσατε να παρατηρήσετε επίσης το ρυθμό κάποιου πολύ ηλικιωμένου ανθρώπου ή ενός παιδιού ή ενός ζώου. Ακολουθούμε το ρυθμό από την Ανατολή ως τη Δύση, από τη μία εποχή στην άλλη. Όπως επίσης και τα στάδια της ζωής, υπάρχει ο κύκλος της ζωής. Όλα αυτά συμβαίνουν αδιάκοπα και σε κάθε στιγμή υπάρχουν τα κατάλληλα πράγματα να γίνουν και αυτά που πρέπει να αποφύγουμε. Άλλες δραστηριότητες πρέπει να κάνουμε το πρωί, άλλες το βράδυ. Άλλο φαγητό έχουμε ανάλογα με την εποχή, άλλα ρούχα φοράμε. Προτιμάτε να τρώτε φαγητά εποχής και όχι κατεψυγμένα. Αντίστοιχα, η συμπεριφορά και τα κατοίκοντά μας αλλάζουν με βάση την κατάσταση που βρισκόμαστε. Ότι είναι καλό για έναν νέο άνθρωπο δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι καλό για έναν πιο μεγάλο. Και ένας έβδομος κανόνας που μπορείτε να ακολουθήσετε είναι το να περνάτε χρόνο στη φύση. Όλη η ενέργειά μας προέρχεται από αυτή. Και είναι καλό να αποκαταστούμε τη σύνδεσή μας με τη φύση ανατακτά χρονικά διαστήματα. Τα βουνά, τα ποτάμια, οι θάλασσες, ο ήλιος, το φεγγάρι είναι ικανά να διώξουν τα κακώς κείμενα απλά με την ύπαρξή τους. Ακόμα και η σκέψη τους είναι πολύ βοηθητική. Γι' αυτό και στο διαλογισμό χρησιμοποιούμε συχνά τα στοιχεία της φύσης στους οραματισμούς που κάνουμε. Το να ζεις με γιόγκικο τρόπο, να ακολουθείς δηλαδή αυτούς τους 7 κανόνες, μειώνει το σωματικό, το ψυχολογικό και το συναισθηματικό άγχος. Με αποτέλεσμα να έχουμε ένα υγιές σώμα, το ανασωπητικό σύστημα να δουλεύει σε υψηλό επίπεδο και να μειώνουμε τις πιθανότητες της ασθένειας. Ζώντας έτσι, σίγουρα ενοχλείς το λιγότερο δυνατό τους άλλους και το περιβάλλον. Επειδή αναφέρθηκα στην αναπνοή και επειδή η δική μου ομιλία πρέπει να είναι διαδραστική, θα ήθελα να σας μιλήσω για το διαλογισμό της συνειδητότητας, το είμαι πραγματικά παρόν αυτή τη στιγμή εδώ που βρίσκομαι. Ακόμα και αν δεν σας αρέσει σαν διαδικασία, θα σας παρακαλούσα να συμμετέχετε, γιατί ό,τι βιώσετε, έχετε τη δυνατότητα να το μεταφέρετε καλύτερα σε κάποιον που χρειάζεται. Πολλές φορές, σε τέτοιου είδους συναντήσεις, υπάρχουν γέλια ή άρνηση να συμμετέχω. Αλλά και αυτό είναι μέρος της ζωής.
θα σας ζητούσα. Δεν χρειάζεται να με βλέπετε πια, γιατί θα σας ζητήσω ούτως άλλως να κλείσετε τα μάτια. Θα σας ζητούσα, να, όπως είστε καθισμένοι στην καρέκλα σας, να πατήσετε και τα δυο πέλματα στη γη, δηλαδή αν είστε σταυροπόδι, αν έχετε διαλωσύνη, σας σταυρώστε. Πατήστε τα πέλματά σας και απλά κουμπίστε την πλάτη σας ίσια στην πλάτη της καρέκλας. Θα μπορούσατε να μην ακουμπάτε καν και να κρατήσετε μια καλή στάση σώματος. Και από εδώ και πέρα κλείστε τα μάτια. Και παρατηρήστε τη σιωπή. Το μόνο που θα σας ζητήσω είναι να εισπνέετε συνειδητά από τη μύτη. Εκπνέω συνειδητά από τη μύτη. Θα μπορούσατε να εκπνέετε και από το στόμα το θέλετε, αλλά στη γιόγκα αναπνέουμε από τη μύτη. Και φανταστείτε ότι η αναπνοή έχει 4 στάδια. Την εισπνοή, μια μικρή παύση, την εκπνοή και μια επόμενη μικρή παύση. Και δείτε αυτά τα 4 στάδια σαν τις 4 εποχές. Εισπνεύστε αυτήν εδώ τη στιγμή, την άνοιξη που μόλις μπήκε. Παύση για το καλοκαίρι. Εκπνεύστε συνειδητά το φθινόπωρο. Παύση για το χειμώνα. Παρατηρώ πώς εισπνέω και ο αέρας μπαίνει από τα ρουθούνια. Κρατώ αυτή τη μικρή παύση και εκπνέοντας παρατηρώ τον αέρα πώς βγαίνει από τα ρουθούνια. Εισπνέω βαθιά από τη μύτη. Εκπνέω αργά από τη μύτη. Και δεν αρπάζω τον αέρα. Τον υποδέχομαι. Εισπνέω από τη μύτη. Παύση. Εκπνέω από τη μύτη. Παύση. Συνεχίζετε να αναπνέετε. Και αν έρθει κάποια σκέψη, μην προσπαθήσετε να τη διώξετε. Απλά επιστρέψτε στην αναπνοή και στην παρατήρησή της. Δεν πειράζει. Ας είναι. Παρατηρώντας την αναπνοή μου, έρχομαι στην παρούσα στιγμή. Η παρούσα στιγμή είναι η πιο σημαντική. Είναι δώρο. Εισπνέω συνειδητά. Εκπνέω συνειδητά. Και μπορώ έτσι να έχω συνείδηση του άμεσου περιβάλλοντός μου, των ήχων γύρω μου, των ανθρώπων γύρω μου, του σώματός μου. Τρεις τελευταίες αναπνοές. Εισπνέω άνοιξη, παύση καλοκαίρι. Εκπνέω φθινόπωρο, παύση χειμώνας. Εισπνοή. Εκπνοή. Βαθιά εισπνοή και εκπνέοντας ανοίγω τα μάτια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας χειροκροτώ και κλείνομαι γιατί είμαι τιμά το ότι συμμετέχετε. Και να ξέρετε ότι όταν βιώνετε κάτι μπορείτε πιο εύκολα να το πείτε και στους άλλους. Το γεγονός ότι καταφέρνετε να κάνετε σε ένα δημόσιο χώρο 5 λεπτά αναπνοές, εμένα με κάνει πολύ περηφανή. Γιατί φανταστείτε τι μπορείτε να κάνετε όταν θα βρίσκεστε σε ένα μηδανικό χώρο, όχι απαραίτητα σε ένα στούντιο γιόγκα, στο σπίτι σας, σε ένα μικρό χώρο για σας που θα ανάβετε τα κεράκια σας, θα βάλετε τη μουσική που σας χαλαρώνει και θα αφιερώσετε 10 λεπτά τη μέρα στον εαυτό σας για να αναπνεύσετε. Αν δεν αναπνέουμε δεν μπορούμε να ζήσουμε. Είναι φοβερό. Οπότε σας το ζητάω να το κάνετε συνειδητά. Κάποιος πρέπει πάνω. Μπορώ να κρατήσω την προσοχή σας για 5 λεπτά ακόμα. Όχι, είναι πολλά. Υπάρχουν κάποιες ασκήσεις στο κείμενο που σας μοίρασα
Λέω ότι οι γυναίκες που από παλιά συνέβαινε αυτό, τώρα πια δεν συμβαίνει πολύ καλά, γιατί η επιστήμη έχει δεν συμβαίνει πια, γιατί έχει προχωρήσει πολύ η επιστήμη. Αλλά οι γυναίκες που έχουν υποστεί μαστεκτομή, από φόβο δεν σηκώνουν το χέρι τους. Και λέμε ότι είναι το σύνδρομο του ντουλάπι της κουζίνας. Δεν το σηκώνουν πιο ψηλά από εδώ. Συνέβαινε παλιότερα αυτό, αλλά αυτό που παρατηρείται είναι ότι φοβούνται τόσο πολύ να κινηθούν, που αρχίζει να μην λειτουργεί και το άλλο χέρι. Οπότε θα σας δείξω πολύ γρήγορα 5 ασκήσεις, οι οποίες είναι χρήσιμες, θα τις κάνουμε όλοι μαζί, ούτως ώστε να τις βιώσετε. Μπορείτε να τις κάνετε μόνοι σας ούτως ή άλλως ή να τις δείξετε σε όποιον χρειάζεται. Θα φέρετε τα χέρια μπροστά στην ευθεία των ώμων σας και αρχίστε να ανοιγοκλίνετε τις παλάμες. Αυτό, αν το κάνετε 2 λεπτά, θα καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι και πόσο πολύ δουλεύει την πλάτη, γιατί πολλές φορές καινούργιες μέθοδοι αποκατάστασης δεν γίνονται με σιλικόνη, αλλά με χρήση του πλατή ραχαίου. Οπότε χρειαζόμαστε ενδυνάμωση της πλάτης και επειδή μετά το χειρουργείο ζορίζονται και πάρα πολύ κιλογένεια, γιατί σταματήσετε, κουραστήκατε. Μπορείτε να φέρετε τα χέρια ψηλά, να κάνετε ακριβώς το ίδιο και να φέρετε και στο πλάι και να αγκαλιαστούτε καλά καλύτερα. Μια άλλη άσκηση που δίνουμε πάρα πολύ στις γυναίκες που έχουν κάνει το χειρουργείο είναι τα δάχτυλα εδώ και φαντάζομαι μια ράχνη που ανεβαίνει στο τοίχο. Χρήσιμα τα ζωάκια, δεν τα σκοτώνουμε. Την κατεβαίνει. Ψηλά και πάλι και μπορεί να πάει βόλτα δεξιά-αριστερά και να γυρίσει. Παρατηρείτε ότι είναι δύσκολο, Οι γυναίκες που έχουν πολλές φορές κάνει πολλές χημειοθεραπείες χάνουν την αίσθηση στα δάχτυλα. Και γι' αυτό το λόγο θέλουμε να κινηθούν. Στο φυλάδιο που σας μοίρασα έχει ένα μούντρα. Μούντρα στη γιόγκα εννοούμε τις χειρονομίες. Δεν συνδέεται με κάτι άλλο παρά μόνο με την κινητικότητα και με το αν πιστεύεις σε αυτό. Η φωτογραφία λοιπόν που δείχνει είναι ότι ξεκινάς με τη μία παλάμη στην καρδιά, γιατί το μούντρα αυτό αφορά υγιές, στήθος και καρδιά, και η άλλη παλάμη είναι στον αέρα, στο ύψος του ώμου, και αρχίζω να εναλλάσσω. Αυτό δείχνει στο φυλάδιο. Αυτό προσπαθώ να το επιταχύνω. Φυσικά έχω συνειδητή αναπνοή όταν το κάνω και θα παρατηρήσετε σύντομα, αν το κάνετε για αρκετή ώρα, ότι αλλάζει πολύ η θερμότητα και η θερμοκρασία στο σώμα. Από ό,τι καταλαβαίνω, δεν υπάρχει περισσότερο χρόνο. Όμως, θα σας δείξω ακόμα μια άσκηση. Φέρτε τις μπουνιές σας δεξιά-αριστερά από τον κορμό. Προσφέρω. Στρίβω παλάμες προς τη γη. Λυγίζω αγκώνες προς τα έξω. Θέλουμε να δουλέψει ο ρογοειδής. Χέρια μπροστά. Απολαμβάνω και παίρνω πίσω. Και θυμάμαι πάντα ότι έχω να προσφέρω την καλύτερη δυνατή διάθεσή μου. Ναι, να τη μοιραστώ με όλο τον κόσμο. Και επειδή με έχω δώσει, σίγουρα θα πάρω. Αν πιστεύουν όλοι ότι θα δώσουν, από κάποιον θα πάρουν. Απαντώ στο σχόλιο το να μην είμαι σίγουρη. Ναι. Είναι σημαντικό για να, πέρα από το ότι η γυναίκα που έχει υποστεί τη μαστεκτομή να γυμναστεί, αυτό όλο βοηθάει στην καλύτερη στάση σώματος και σίγουρα μια τέτοια στάση σώματος έχει περισσότερη αυτοπεποίθηση, περισσότερη θετική διάθεση από αυτή. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κλείνοντας, εγώ θέλω να ευχαριστήσω την Αέλια που ήρθε και όλες τις κυρίες από το Σύλλογο που μας ενημέρωσαν για όλα αυτά τα θέματα. Ήταν μια πρώτη προσέγγιση που κάναμε του Συλλόγου για να δούμε τις δράσεις τους, τέλος πάντων, και την προσφορά τους. Κυρίως στις άπορες γυναίκες, αυτό θέλω να μας μείνει, η προσφορά του Συλλόγου στις άπορες και οικονομικά ασθενέστερες γυναίκες. Οπότε ελπίζω να έπεται και συνέχεια, να ενεργοποιηθούμε και εμείς εδώ στο Σουβέρια
και να συνεχίσουμε και να προσφέρουμε κι εμείς από ό,τι μπορούμε στο Σύλλογο. Κλείνοντας επίσης να ευχαριστήσω τον κύριο Καρολίδη και το Verianet, ο οποίος από την πρώτη στιγμή μας στήριξε και καλύφθη δημοσιογραφικά την εκδήλωσή μας, και την κυρία Πόπη Μαρτάκη από το Ώρα Θεσσαλονίκη, που ήρθατε. Άμα θέλετε να γραφτείτε στο Σύλλογο ή να βοηθήσετε με όποιο τρόπο, οι κυρίες είναι εδώ, μπορείτε να ενημερωθείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.